Ξέρετε όλοι ότι οι λιχουδιές είναι το εργαλείο μας στην εκπαίδευση. Εκπαίδευση και απασχόληση. Το θέμα είναι όμως πόσες λιχουδιές μπορούμε να δίνουμε την ημέρα. Φαντάζομαι δεν θέλετε να παχύνει ο σκύλος σας, έτσι. Μπορείτε να ακολουθείτε τον κανόνα του 10%. Δηλαδή οι λιχουδιές να μην ξεπερνάνε το 10% της ημερήσιας θερμιδικής πρόσληψης κάθε μέρα. Για παράδειγμα, ένα Jack Russell που είναι μικρόσωμο αλλά είναι πολύ υψηλής ενέργειας μπορεί να χρειάζεται 500 θερμίδες ημερησίως. Άρα οι λιχουδιές δεν πρέπει να ξεπερνάνε τις 50 θερμίδες. Μπορεί να ακούγεται λίγο, αλλά ένα σαλάμι πάπιας έχει περίπου 50 θερμίδες στα 36 γραμμάρια, το οποίο είναι υπεραρκετό για να δώσουμε πολλές επιβραβεύσεις. Είναι κάτι υγιεινό και πραγματικά η τελευταία σας επιλογή θα πρέπει να είναι τα μπισκότα που είναι πιο επεξεργασμένα. Είναι καλά να τα έχουμε στο σπίτι, να δίνουμε που και που μια λιχουδιά, ναι, ok, αλλά για μια κανονική εκπαίδευση που δίνουμε συνεχώς επιβραβεύσεις, μην επιλέγετε κάτι επεξεργασμένο που μπορεί να έχει μέσα και αλάτι ή άμα παίρνετε και τα πιο φθηνά, αλεύρι και ζάχαρη έχουν μέσα, δεν έχουν κάτι άλλο. Επιλέξτε κάτι υγιεινό, το οποίο είναι και νόστιμο και το προτιμάει ο σκύλος σας, άρα εκπαιδεύετε με χαρά.